Φίλες και φίλοι, σας καλωσορίζουμε σε ένα ακόμα επεισόδιο του podcast «Ο Κουμπαράς μου», που σήμερα είναι το πρώτο επεισόδιο της δεύτερης σεζόν. Σε αυτή την περίοδο θα ασχοληθούμε περισσότερο με οικονομικά θέματα και θα προσπαθήσουμε να μεταφέρουμε όσο γίνεται με πιο απλά λόγια σύνθετες έννοιες ή προβλήματα που έχουν δαιμονοποιηθεί και ακόμη χειρότερα απλοποιηθεί στην κοινή γνώμη. Η σημερινή έννοια που θα αναλύσουμε είναι η συγκέντρωση του πλούτου. Τι είναι άραγε η συγκέντρωση του πλούτου? Καλησπέρα Χρήστο. Χαίρομαι πολύ που ξεκινάμε αυτή τη δεύτερη σεζόν με μια έννοια που πραγματικά έχει δαιμονοποιηθεί. Όταν λέμε συγκέντρωση του πλούτου, αναφερόμαστε στο βαθμό ή αν θέλετε το σύνολο των περιουσιακών στοιχείων που ανήκει σε ένα μέρος του πληθυσμού. Αν λοιπόν λέμε ότι το πιο πλούσιο 1% κατέχει το 20% όλης της περιουσίας που βρίσκεται σε μια κοινωνία, τότε λέμε πως έχουμε 20% συγκέντρωση του πλούτου. Πολύ ωραία. Τι επίδραση όμως έχει η συγκέντρωση του πλούτου στις ζωές των ανθρώπων? Πολύ ωραίο ερώτημα. Θα πω ότι δεν είναι σταθερή, αν και υπάρχει μια διάσταση που παραμένει σταθερή στο χρόνο. Αν πάμε αρκετά πίσω και ξεκινήσουμε από μερικές αρχαίες αυτοκρατορίες όπως είναι αυτή της Αιγύπτου, η Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, η Οθωμανική Αυτοκρατορία, αντίστοιχα η Βρετανική Αυτοκρατορία, θα βρούμε ότι από τη δομή τους δημιουργούσαν προϋποθέσεις ή όχι στη συγκέντρωση του πλούτου. Για παράδειγμα, στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, ό,τι θεωρείται κατακτημένη γη θεωρείται και πηγή πλούτου για τους Οθωμανούς. Το ίδιο συνέβαινε όμως και στις λοιπές αυτοκρατορίες, και στη Μεγάλη Βρετανία και στη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία. Αποτέλεσμα αυτό, ακριβώς επειδή ήταν η πηγή του πλούτου για τις αυτοκρατορίες, απαγορευόταν η συγκέντρωση πλούτου στις επιμέρους κατακτημένες περιοχές. Θα επιμείνω λίγο στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, γιατί μιλάμε για μια αυτοκρατορία που είχε επίδραση στη ζωή της Ελλάδος για πολλά χρόνια, θα έλεγα εκατοντάδες χρόνια, και άρα έχει μια ιδιαίτερη αξία σε εμάς. Τι σήμαινε το να μην μπορείς να μην επιτρέπεται να συγκεντρώσεις πλούτου? Σήμαινε να μην μπορείς να έχεις γη, σήμαινε να μην μπορείς να έχεις ζώα, σήμαινε να μην είναι δυνατόν να γίνεις πλουσιότερος από ό,τι είσαι. Η ιστορία η ίδια μας διδάσκει ότι ακριβώς αυτός ο λόγος, δηλαδή η έλλειψη συγκέντρωσης του πλούτου σε αυτές τις αυτοκρατορίες, δημιουργούσαν ένα πλούσιο κέντρο που ήταν το κράτος ή σε ορισμένες περιπτώσεις η εκκλησία, οι διάφοροι αξιωματούχοι, ο στρατός και όλες οι κατεκτημένες περιοχές οι οποίες έμεναν φτωχές, με άμεσο και ορατό μέλλον να είναι φτωχότερες. Έτσι λοιπόν θα έλεγα πως η ιστορία στο παρελθόν μας διδάσκει ότι ο κανόνας της μη επίτρεψης συγκέντρωσης του πλούτου σε ένα τμήμα του πληθυσμού, ακόμα και αν είναι κατεκτημένο, οδηγεί σε υποανάπτυξη. Θα ήθελα όμως να κάνω μια αναφορά και στη Ρωσία, που όταν έγινε η επανάσταση στη Ρωσία στα 1817 ή αν θέλετε γύρω στο 1900, η συγκέντρωση του πλούτου εκεί ήταν πολύ μεγάλη. Είχαμε περίπου 1% του πληθυσμού να ελέγχει περίπου το 20% του πλούτου, ίσως και λίγο παραπάνω. Πολύ πιο ενδιαφέρον κιόλας ότι το 10% του πληθυσμού έλεγχε σχεδόν το 90% του πλούτου, άρα το σύνολο. Με την Επανάσταση και για μερικά χρόνια αργότερα αυτό κατανεμήθηκε πολύ καλύτερα, δηλαδή ο ίδιος δείκτης έγινε πολύ μικρότερος. Είχαμε μόλις το 4-5% του πλούτου στα χέρια του ενός πλουσιότερος. Όμως η ρωσική οικονομία άρχισε να αναπτύσσεται από το 1960-70 και μετά, που επιτράπηκε πάλι η συγκέντρωση του πλούτου σε περισσότερους. Τώρα μην με ρωτήσεις αν συμφωνώ με τον τρόπο που έγινε αυτό ή αν θες να σου το πω, δεν συμφωνώ. Παρ' όλα αυτά βλέπουμε ότι έχει λοιπόν μια επίδραση στη ζωή των ανθρώπων που παραμένει σταθερή στους αιώνες. Η συγκέντρωση του πλούτου αποτελεί προϋπόθεση για την ανάπτυξη μιας οικονομίας, να γίνουν δηλαδή πιο μεγάλες επενδύσεις, οι περισσότερες επενδύσεις στην αρχή, πιο μεγάλες στη συνέχεια, να υπάρξουν περισσότερες
πλουτοπαραγωγικές πηγές που εκμεταλλεύονται και βεβαίως τελικά να επιτευχθεί καλύτερη κοινωνική ζωή για τους περισσότερους. Θα πιαστώ από μια φράση που είπατε, ότι η μη συγκέντρωση του πλούτου οδηγεί σε υποανάπτυξη. Σε αυτή την περίπτωση όμως, πώς συνδέεται η συγκέντρωση του πλούτου με την κοινωνική και οικονομική ανάπτυξη μιας χώρας? Το ερώτημα είναι πολύ, πολύ ωραίο. Εάν πάμε και πάλι λίγο στο παρελθόν, θα δούμε ότι οι περιφερειακές ανισότητες μεταξύ συγκεκριμένων περιοχών σε όλο τον κόσμο, όπως για παράδειγμα οι ανατολικές επαρχίες όπως η Αίγυπτος και η Συρία στη Ρωμαϊκή Αυτοκρατορία, να είναι πιο πλούσιες από άλλες επαρχίες. Την περίοδο μάλιστα εκείνη η Γαλατεία και η Βρετανία, που μιλάμε για τη μετέπειτα Βρετανική Αυτοκρατορία, ήταν φτωχότερες. Ο τρόπος που μας δείχνει η ίδια ιστορία, αλλά και αυτά που μας δείχνουν τα σημερινά στοιχεία που βλέπουμε από το δυτικό κόσμο, την Ευρωπαϊκή Ένωση και την Αμερική κτλ., είναι ότι εκεί που υπάρχει καλή παρακολούθηση του συστήματος, άρα η εποπτεία του κράτους είναι υπαρκτή. Είναι άλλο πράγμα να συγκεντρώνεται ο πλούτος με επιτυχία και άλλο πράγμα να κλέβεται ο πλούτος από τους πόλους. Εκεί που λοιπόν η παρακολούθηση και η εποπτεία είναι ισχυρές, αλλά οι κανόνες ανάπτυξης επιχειρηματικότητας είναι επίσης πολύ ισχυροί και άρα επιβραβεύουν με συγκέντρωση πλούτου προφανώς τις επιχειρήσεις και τους μετόχους της, ο τελικός αντίκτυπος στην κοινωνία είναι πολύ υψηλός. Πώς το ξέρουμε? Υψηλότερο μέσο εισόδημα κατά κεφαλήν. Το υψηλότερο μέσο εισόδημα κατά κεφαλήν δεν είναι εκεί που επικρατεί η μικρότερη ανισότητα, γιατί τελικά η μικρότερη ανισότητα στο 0 είναι 0. Αλλά εκεί που οι επιχειρήσεις και κατά συνέπεια και τα κράτη καταφέρουν να προάγουν μεγαλύτερη καινοτομία, μεγαλύτερες εξαγωγές, ισχυρότερο διεθνές εμπόριο εν γέννη, και έτσι πετυχαίνουν να μοιράσουν αυτή την το κοινωνικό παράγωγο του πλούτου. Να πω εδώ κάτι ακόμα που είναι σημαντικά συνδεδεμένο στο μυαλό ίσως πολλών με την συγκέντρωση του πλούτου. Στις δημοκρατίες, όπου είναι σαφές ότι παρατηρείται συγκέντρωση του πλούτου, το βλέπουμε παντού, σε όλο τον κόσμο αλλά και στις δημοκρατίες, δεν υπάρχει περιορισμός στην κοινωνική κινητικότητα. Δηλαδή, σε μια δημοκρατία είναι πάρα πολύ δύσκολο να περιοριστεί και δεν πρέπει και πολύ σωστά δεν γίνεται το πόσο μπορεί να εξελιχθεί κοινωνικά, όπως και ακαδημαϊκά, εκπαιδευτικά δηλαδή, αλλά και οικονομικά στο τέλος, ένας ή μία πολίτης. Αντίθετα, όπως είπα πριν, εκεί που είχαμε κατεκτημένες πολιτείες, η κοινωνική ανισότητα απαγορευόταν. Και για να σε πω και μερικά, θα έλεγα μάλλον χιλιάδες χρόνια πίσω, και στην αρχαία Ελλάδα η κοινωνική κοινωνικότητα απαγορευόταν. Στην αρχαία Ελλάδα προφανώς η δημοκρατία λειτουργούσε, αλλά για αυτούς ήταν ελεύθεροι πολίτες, όχι για τους δούλους. Άρα ένας δούλος πολύ δύσκολα θα γινόταν κάτι παραπάνω από δούλος κατά τη διάρκεια της ζωής του, ενώ ένας ελεύθερος πολίτης θα μπορούσε να εξελιχθεί πολύ. Κοινωνική κοινωνικότητα λοιπόν σε μια δημοκρατία είναι πολύ ισχυρό κριτήριο για να μπορεί να λειτουργήσει η συγκέντρωση του πλούτου για όλους. Πολύ ωραία, κύριε Κρίντα. Έχει παρατηρηθεί ότι οι δισεκατομμυριούχοι αυξάνονται με την πάροδο του χρόνου. Αυτό το φαινόμενο θα το χαρακτηρίζετε λογικό? Με δύο λέξεις θα το χαρακτηρίζα, αλλά επέτρεψέ μου να πάρω 2 λεπτά παραπάνω να εξηγήσω το γιατί. Και να ξεκινήσω από το ότι η συγκέντρωση πλούτου, κυρίως όμως η άνηση κατανομή και οι τεράστιες διαφορές στις συνθήκες διαβίωσης έχουν δημιουργήσει σοβαρές κοινωνικές εντάσεις στο παρελθόν και πολιτική αστάθεια αλλά και συγκρούσεις. Μία εκ των οποίων ήταν αυτή που ανέφερα προηγουμένως στην τσαρική Ρωσία και την Επανάσταση. Έχοντας πει αυτό, και για να απαντήσω γιατί είναι ταυτόχρονα, αφού το είπα αυτό που είπα, και λογικό οι δισεκατομμυριούχοι να αυξάνονται, θα πω ότι είναι άμεσο απότοκο της παλαιότερης συγκέντρωσης του πλούτου, δηλαδή κάποιος ο οποίος είναι πλούσιος
Μπορεί να συνεχίσει να είναι, αν το κάνει σωστά, ή να γίνει και περισσότερο, και του πληθωρισμού. Για παράδειγμα, αν υποθέσουμε ότι ο πληθωρισμός τρέχει με 5%, δεν λέω ότι αυτό είναι, αλλά για να δώσουμε μια τάξη μεγέθους, για 30 χρόνια, μέσα σε αυτά τα 30 χρόνια, μόνο λόγω του πληθωρισμού, το 1 ευρώ ονομαστικό θα γίνει 4. Το 1 εκατομμύριο ευρώ δηλαδή θα γίνει 4. Τα 50 εκατομμύρια ευρώ θα γίνουν 200 και 400 εκατομμύρια ευρώ μετά από 30 χρόνια μόνο λόγω του πληθωρισμού θα γίνουν 1.200. Και μόλις αποκτήσαμε 1 δισεκατομμυριούχο ακόμα, απλώς και μόνο επειδή 30 χρόνια πριν βρέθηκε να έχει μια περιουσία που τρέχει στον πληθωρισμό. Να επισημάνω το εξής. Μόνος του ο πλούτος δεν φτάνει. Άλλωστε υπάρχει το πιο αγαπημένο μου ανέκδοτο που λέει: δεν ξέρω αν το άμαθες, Χρήστο μου, ο Θοδωρής έγινε εκατομμυριούχος. Και λες εσύ, αλήθεια, δεν το ήξερα, πώς το κατάφερε αυτό. Ήταν δισεκατομμυριούχος. Και αυτό το ανέκδοτο το αγαπώ πολύ, γιατί δείχνει ότι ό,τι και να είσαι, όπου και να είσαι, πρέπει να συνεχίσεις σε επίπεδο προσωπικό, να προσπαθείς να επιτύχεις το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα για σένα και βεβαίως για την κοινωνία. Πολύ ωραία, κύριε Κρίντα. Με όλα αυτά που έχουμε πει, μου έχει δημιουργηθεί μια απορία που θα βάλουμε και τη διαδοχή στο παιχνίδι. Είναι σωστό να πούμε ότι η διαδοχή έχει μεγαλύτερη αξία στις χώρες που υπάρχει μεγαλύτερη συγκέντρωση πλούτου? Με μια απλοϊκή προσέγγιση θα μπορούσε κάποιος να πει εκεί που υπάρχει πλούτος έχει μεγαλύτερη αξία η διαδοχή. Εγώ θα πω ότι δεν είναι σωστό να το λέμε και μάλιστα έχει ακόμα μεγαλύτερη σημασία και για την κοινωνική συνοχή αλλά και για την εξασφάλιση πραγματικά των πρώτων βημάτων στη συγκέντρωση του πλούτου, που είναι το πρώτο χιλιάρικο. Το πρώτο εκατοστάρικο είναι ακόμα πιο σημαντικό από το πρώτο χιλιάρικο. Σαν προσπάθεια που πρέπει να κάνει κανείς για να το αποκτήσει. Εκεί λοιπόν που οι δισεκατομμυριούχοι δεν είναι πολλοί, εκεί που η συγκέντρωση πλούτου δεν είναι ιδιαίτερα μεγάλη, έχει πολύ μεγάλη σημασία να κάνει κανείς σωστά τη διαδοχή, ώστε να μεταφέρει την ικανότητα διαχείρισης στη δικιά μας γλώσσα, όπως ξέρεις Χρήστο μου, το λέμε ηγεσία, την ηγεσία επ' όλων των θεμάτων που μας απασχολούν, έτσι την ικανότητα όμως διαχείρισης αυτού του πλούτου, ώστε να τον εντός εισαγωγικών σπρώξει και μια γενιά παραπέρα. Και στη δεύτερη, στην τρίτη, στην τέταρτη γενιά, αυτό είναι μια πολύ μεγάλη επιχείρηση ή μια πολύ μεγάλη περιουσία, η οποία μπορεί να βοηθήσει προφανώς και τους ίδιους τους ιδιοκτήτες, αλλά και το κοινωνικό σύνολο. Και θα πω σε αυτό το σημείο κλείνοντας 3 ονόματα μεγάλων περιουσιών που προφανώς βοήθησαν τους ίδιους. Δεν ήμουν και εκεί για να πω πόσο πολύ, αλλά σίγουρα επειδή είμαι εδώ μπορώ να πω έχουν βοηθήσει το κοινωνικό σύνολο. Και αυτά είναι 3 γνωστά μεγάλα ιδρύματα της χώρας. Το Ίδρυμα Ωνάς, το Ίδρυμα Σταύρος Νιάρχος και θα πω και το Ίδρυμα Μίζωνος Ελληνισμού, μιας και ασχολείται τόσο πολύ με τον ελληνισμό, χωρίς να θέλω να μειώσω άλλους μεγάλους ευεργέτες που κατέληξαν να είναι ευεργέτες επειδή στη δημοκρατία επιτρεπόταν η συγκέντρωση περιουσίας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ κύριε Κρήτα που μας βοηθήσατε να καταλάβουμε την έννοια της συγκέντρωσης του πλούτου. Και εγώ ευχαριστώ Χρήστο και ελπίζω να τα ξαναπούμε σε ένα από τα επόμενα επεισόδια του podcast «Ο Κουμπαράς μου». Γεια σας!